Συμφώνησαν να σκοτώνουν ποιητές, συμφώνησαν να γίνουν αθάνατοι, συμφώνησαν να μοιράζουν λιγότερα σε λιγότερους, συμφώνησαν να σέβονται όσους δεν έχουν έργο, συμφώνησαν να μιλούν μόνο σε όποιον μιλάει το αφεντικό του, συμφώνησαν με οτιδήποτε δεν αποδεικνύεται, συμφώνησαν για τη θέσπιση κανόνων, χωρίς κανόνες. Συμφώνησαν ότι είναι άδικοι, η αδικία είναι άδικη, η αδικία αρέσει, η αδικία ενώνει τους μέτριους, συσπυρώνει τους άδικους, η αδικία εκδικείται, η αδικία δεν αδικείται, η αδικία δεν κρύβεται, η αδικία σε γνωρίζει, επαγρυπνεί, η αδικία συνεχίζεται. Συμφώνησαν να μην ευτελίζουν άλλο την ποίηση με την αδιαφορία, με καθημερινή ζωή, με ένα χαμόγελο χαμένο, μία ήπειρο που καίγεται, έναν πρόεδρο που χαίρεται. Συμφώνησαν να τον στείλουν στο απότερο διάστημα με τους μετεωρίτες, να διδάξει το σκοτάδι. Συμφώνησαν όλοι οι ποιητές. Συμφώνησαν να γράψουν ένα ποίημα με μία μόνο λέξη, να βρουν τη λέξη που να τα περιέχει όλα, την επιθυμία, την αδιαφορία, τον θάνατο, την αδικία, τα χείλη, το λαιμό της. Η λέξη ήταν τόσο κοντά, την ίδια στιγμή τόσο μακριά, σαν την έγλη που επαναλαμβάνεται. Ήταν η άλλη. Ήταν η διαφορά και η επανάληψη. Βλέπε αναλήψεις, καταθέσεις. Βλέπε πυρκαγιές εδώ στην Αυστραλία. Βλέπε μία λέξη που κάνει 2 ευρώ, μία φράση 4, μία κριτική σκέψη 10, ένα τηλέφωνο 50, μία καλημέρα 30, 40 για ένα εκατοστό μπανάνα, μία λέξη κάνει μία έλξη. Στοιχίζει 1,5 μέτρο η παρέα. Πόσο το αδιέξοδο, όσο στοιχίζει μία ανάποδη υπόσχεση, η μετανάστευση από τον βορρά στον νότο. Συμφώνησαν ότι η ένοχη σιωπή χαλαρώνει στην νεώρα του σεβάσιμου συμβιβασμού. Συμφώνησαν ότι εκεί μέσα καρτερούσαν πεταμένοι σε έναν σκουπιδοντενεκέ, η θλίψη, οι ωκεανοί. Συμφώνησαν ότι η εξοχή είναι ένας σκουπιδοντενεκές, η πόλη είναι ένας σκουπιδοντενεκές, ότι η ποίηση είναι ένας σκουπιδοντενεκές. Μπήκαν όλοι μέσα.